Πώς να το πιστέψω, έπεσα πάλι έξω, έχασα το χρόνο, πέρασε κι αυτό. Τώρα που να κατάλληλη η ώρα, που είναι η ζωή μου ανηφορά, βρήκα τον τρόπο να σωθώ. Θα πηγαίνω, θα παίρνω καλά, δεν θέλω να πληγώνομαι μαζί σου, να μείνω μία ξένη στη ζωή σου. Μου ταιριάζει πιο πολύ, πέτα τα ψυχολογικά, αυτά που είχα μόνιμα μαζί σου. Αν θέλεις να βρεθούμε θα είναι μόνο